Ευχαριστήσω πολύ τον αντιπρόσωπο της Πορτογαλίας. Το λόγο παίρνει η αντιπρόσωπο της Ισπανίας. Αγαπητοί συνάδελφοι και συναδέλφοι, σήμερα για τη συζήτηση ενός από τα πιο σημαντικά θέματα που αφορούν όλους μας, την ένταξη της Ελλάδας στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Αν και μικρής ισχύως, η Ελλάδα είναι η χώρα που έθεσε ήδη από τα αρχαία χρόνια τα θεμέλια του ευρωπαϊκού πολιτισμού. Γι' αυτό το λόγο είμαστε σύμφωνοι και υπέρ του αιτήματος που κατέθεσε σήμερα και θα είμαστε πρόθυμοι να τη βοηθήσουμε σε ό,τι χρειαστεί. Πως η Ελλάδα είναι μια ανεξάρτητη σε οικονομικό επίπεδο χώρα. Η εισαγωγή της θα συνεισφέρει άμεσα στην οικονομία της Ευρωπαϊκής Ένωσης, καθώς θα βοηθήσει και στην επέκταση της χρήσης του ευρωπαϊκού νομίσματος, το οποίο έτσι ίσως και σε λίγα χρόνια να έχει ισχυρότερη αξία από το δολάριο της Αμερικής. Τα υπόλοιπα επιχειρήματα είναι τα εξής. Η Ευρωπαϊκή Ένωση θα ενισχύσει τα μέλη της και η ανάπτυξη. Ο ελληνικός λαός θα νιώθει ασφάλεια και σιγουριά για το μέλλον του, καθώς η Ευρωπαϊκή Ένωση παρέχει προστασία σε όλους τους πολίτες. Και τέλος, η βασική αρχή της δημοκρατίας θα επεκταθεί. Σας ευχαριστούμε πολύ. Αγαπητοί συνάδελφοι, θα ήθελα να σας ευχαριστήσω που παρευρεθήκατε στη Σύνοδο με θέμα την ένταξη της Ελλάδας. Παίρνοντας υπόψη όσα υπόθηκαν από τις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, υπάρχει ομοφωνία στην ένταξη της Ελλάδας στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Καλωσορίζουμε λοιπόν την Ελλάδα. Η επόμενη μας συνάντηση θα γίνει στα Γιάννενα στις 30 Μαρτίου, όπου θα υπογραφεί το κείμενο της ένταξης της Ελλάδας στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Σας ευχαριστώ όλους.